γυμναστήριο. Ναι. Και επειδή βλέπω μόνο τα μάτια και συζητάμε και λέει. Κάτι συζητάμε και λέει: σχολείο παλιά, όταν ήταν λέει στο. Ναι. Τα παιδιά όλα μαζί στο γνωστό υπόγειο. Ναι. Μας έλεγε ο Γιάννης ότι θα πάω MBA όταν ήταν λέει σχολείο και τον κορεδεύαμε. Λέγα βάση μαζί για να έχει ήσυχο. Και Ναι. κοίτα τον τώρα. Ναι. Τι θυμάσαι την εποχή που του το έλεγε ότι παιδιά πάμε στο MBA και σε κορεδεύαμε. Ναι. Πώς να το θυμάμαι. Να πας να του το θυμίσεις τώρα. Ναι, δεν χρειάζεται. Το ξέρουν από μόνοι τους. Δεν χρειάζεται. Ναι. Αλλά όχι μόνο, δηλαδή. Ξέρεις, και στο σχολείο, ξέρεις, δεν ήμουν ο καλύτερος μαθητής. Γιατί Ήσουν καλός μαθητής όμως. ήμουν έξυπνος μαθητής. Δεν ήμουν καλός, δηλαδή δεν έκανα τα μαθήματά μου γιατί έπρεπε να βοηθήσω τους γονείς μου, την οικογένειά μου και έπρεπε να περνήσω πολλές ώρες στο γήπεδο όπως περνάω και τώρα. Και θυμάμαι όταν ερχόντουσαν στις εργασίες με ρωτούσαν οι δασκάλοι Γιάννη, γιατί δεν έκανες τα μαθήματά σου. Λέω, παιδιά, είχα προπόνηση, δεν μπορούσα. Και μου λέγανε πάντα. Λέγανε, πού θα σε φτάσει στο μπάσκετ. Δεν ξέρεις πως έχουν παίξει μπάσκετ και δεν τα καταφέρανε. Εντάξει, δεν με νοιάζει. Εγώ θα παίξω. Και δεν το λέω αυτό να τα ακούνε τα παιδιά και να λένε το έκανε ο Γιάννης, γιατί δεν θα το κάνουν όλοι. Δεν μπορούν να το κάνουν όλοι. Γιατί άμα μπορούσαν να το κάνουν όλοι θα παίζανε όλοι μπάσκετ. Θα γινόντουσαν όλοι αθλητές. Δεν μπορούσαν να το κάνουν. Αλλά μου έχει μείνει αυτό γιατί πάντα πίστευα στον εαυτό μου. Πάντα και αυτό ξεκινά από την οικογένειά μου. Γιατί πάντα η οικογένειά μου πίστευε και με στήριζε. Δηλαδή μου έλεγε η μητέρα, με ρωτούσε η μητέρα μου, γιατί δεν κάνεις τα μαθήματά σου. Της έλεγα, έκανα προπόνηση. Μου λέει, εντάξει, θα κάνεις προπόνηση, αλλά θα κάνεις δυνατά προπόνηση. Αν θες να παίξεις μπάσκετ, θα παίξεις μπάσκετ. Πώς και στα κολέγια στην Αμερική, Ναι. διάβασε, γίνε καλός ακαδημαϊκά και θα παίξεις και μπάσκετ. Ναι. Αυτή είναι και η κουλτούρα εδώ. Ναι. Στην Αμερική εννοώ. Εδώ. Ναι, στην Αμερική. Πάντως, εγώ θεωρώ ότι δεν έχει συνειδητοποιήσει ούτε εσύ την απόσταση την οποία έχει διανύσει αυτά τα 3-4 χρόνια. Και η ερώτηση όλου του μπασκετικού πλανήτη είναι: δεν θα είσαι 4 χρόνια. Αλλά επειδή αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε, το θέμα είναι αν. Ξέρεις τι μπορούμε να ξέρουμε όμως. Τι θα γίνει σήμερα. Δηλαδή, πώς θα γίνει μεγαλύτερη σήμερα σε αυτό που κάνουμε. Πώς θα γίνεις εσύ καλύτερος στο να κάνεις το Eurohoop, πώς θα γίνω εγώ καλύτερος στο να βάζω περισσότερα shots, στο να βοηθάω την ομάδα μου, στο να γίνω ηγέτης. Αυτό ελέγχουμε. Δηλαδή, άμα κάνουμε αυτό σήμερα, 4 χρόνια από τώρα θα κοιτάμε πίσω. Σε κάθε μέρα και γι' αυτό τα κάνεις όλα και πιο γρήγορα. Ναι. Δηλαδή, αστεία ιστορία, Γιώργο, άκου και εσύ. Όπως έλεγες ότι δεν έχω καταλάβει πόσο δρόμο έχω διανύσει. Μπήκα πριν μια εβδομάδα και έβλεπα. Δεν θυμάμαι τι ήταν. Νομίζω ένα τραγούδι, είχα φτιάξει ένα τραγούδι για μένα. Στο YouTube. Άκουσες. Ναι. Ελληνικό, τσέκαρε στίχο. Ελληνικό ήταν, δεν θυμάμαι. Ναι. Γιατί δεν είναι μόνο ένα, είναι πάρα πολλά. Δύο. Πολύ βρισιά. Και έβλεπα τα βιντεάκια στο πλάι. Και έβλεπα σε εκπομπές που μιλάγανε για μένα, δηλαδή ήταν η Μενεγάκη, δηλαδή έβλεπες συνέχεια. Η Μενεγάκη σου έχει μείνει, δεν έχεις πει άλλο όνομα, βλέπεις, δεν είναι τυχαίο. Η Στεφανίδου, δηλαδή έβλεπες εκπομπές και λέω ρε φίλε, δεν είμαι στην Ελλάδα, δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται στην Ελλάδα. Ναι. Μπορώ να καταλάβω τι γίνεται εδώ στο Μιλόκι. Ναι. Και λέω ρε φίλε, τώρα πήγα στο Mall τα Χριστούγεννα. Στο Mayfair λέμε τώρα. Πήγα στο Mayfair τα Χριστούγεννα να πάρω δώρα για τα αδέλφια μου, την οικογένειά μου. Το πρώτο σου και το iPhone. Ναι, με το Γιώργο και το Θανάση. Και έχω και τη φωτογραφία. Και περπατούσα στον δρόμο και με κυνηγούσαν παιδιά και τραβάγανε βίντεο. Δηλαδή, εγώ περπατούσα και ήταν ένα τσούρμο. Ναι, 30 άτομα, 40 και όπου πήγαινα ήταν έξω από το μαγαζί. Σ' αρέσει αυτό? Εντάξει. Σίγουρα μου αρέσει να είμαι μόνος μου, να έχω την ησυχία μου. Αλλά εντάξει, τι να κάνω, δεν μπορείς να το αποφύγεις. Δηλαδή, να μην πάω στο mall Όχι, ή να μην πάω. πάω. Να διαχειρίζεσαι γιατί αυτό σου πέρα μετά και πέρα παντού. Ναι. Ένα σινεμά είχαμε, ούτε σινεμά που μπορούμε να πάμε. Εντάξει, μπορεί να πας. Απλά ελπίζουμε Πρέπει να πάω. φτάσει στο σημείο πως άλλοι να κυκλοφορείς με ασφάλεια. Αυτό να μην γίνει. Νομίζω δεν είναι ο τύπος όμως. Δεν είναι καθόλου τύπος. Που με έχουν. Οι άτομα από την ομάδα μου έχουν πει να κυκλοφορώ με ασφάλεια.
Από τώρα. Από τώρα, ναι, μου έχουν πει. Τον Τον Bucks εννοείς. Τον Bucks, ναι. Αυτό είναι για να έχεις την ησυχία σου, Όχι για λόγους επειδή. ασφαλείας. Όχι για λόγους ασφαλείας, ότι κάποιος Για θέλει να να. μην σε κουράζουν, ας πούμε. Ναι, για να μην μου κουράζουν και έχουν προσλάβει κάποια άτομα που δουλεύαν για τον πρόεδρο Μπαράκ Ομπάμα στην ομάδα. Γιατί είναι ο αδελφός της Μισελ δουλεύει στους Bucks και έχουν έρθει κάποια άτομα που είναι τρομεροί στη δουλειά τους. Δηλαδή, εγώ είχα πάει στη Νέα Υόρκη, κατέβηκα από το λεωφορείο και περπατούσα και περπατούσα για 10 λεπτά. 10 λεπτά περπατούσα. Γιατί ήθελα να πάω να πάρω. Ήταν ένα ελληνικό μαγαζί που πουλούσε μπισκότο Παπαδοπούλου, σοκολάτες, ελληνικές σοκολάτες και τέτοια. Και πήγα, είμαι έτοιμος να πληρώσω, γυρνάω πίσω και βλέπω την ασφάλεια, τον Bucks πίσω μου, χωρίς να το έχω καταλάβει. Δεν το ήξερε. Δεν το ήξερα. Ναι, και δεν το ήξερα. Fan maker Australia, shout out to Australia. Είσαι κοντός μπροστά του, έτσι. Ναι. He's the. Hey, he's the only guy who makes me feel small Yeah. in the team. I see you, man. Have a great day, man. Καλά, αυτό τι, δηλαδή δεν είχατε συνοηθεί, δεν σου είχα πει τίποτα, ήταν από πίσω και το έχεις καταλάβει. Ναι, δεν το είχα καταλάβει. Δεν το είχα το καταλάβει. μετά και το κάνα. Δεν το ρώτησα, μιλούσα με τον Θανάση στο. Τώρα που μιλάμε, εμείς πάμε να κάνουμε από πίσω και να το ξέρουμε, ας πούμε. Όχι. Όχι, εντάξει. Άρα όταν είσαι έξω. Ναι, αλλά πρέπει Ναι. να σε έχουν συνέχεια στο κατόπι για να ξέρουν πότε θα χρειάζεται να βοηθήσουν σε κάτι όμως. Αυτό είναι το θέμα. Ναι, ήταν από πίσω μου γιατί κατέβηκα από το λεωφορείο Ναι. και όταν πάμε στα ξενοδοχεία, έξω από τα ξενοδοχεία που πάμε, πάντα υπάρχει κόσμος που θέλουν αυτόγραφα, θέλουν Ναι. μπλούζες και τέτοια. Και δίνω εγώ τα αυτόγραφά μου, δίνω τα παπούτσια μου, περπατάω. Και ο τύπος είναι από πίσω μου 10 λεπτά και δεν το έχω καταλάβει. Ναι. Και δεν είναι. Δηλαδή δεν κοίταξα πίσω, μιλούσα με τον Θανάση στο κινητό. Ναι. Και μετά, όπως σου είπα, πάω να πληρώσω, κοιτάω πίσω και είναι η ασφάλεια από πίσω. Κοιτάω, όπα, τι έγινε. Τώρα την Τετάρτη στο Brooklyn θα δεις κάτι αντίστοιχο με αυτό που είδες Thanks. στο Madison με τους Έλληνες πάλι. Ναι, μου είπαν ότι θα είναι. Να κάνει και την κατάληξη. Ποια κάτι. Τι. Που έβαλες μπας στην Twitter, στο Madison το έχεις ξεχάσει. Και σε περίμεναν οι Έλληνες μετά απ' έξω. Α, ναι. Που λες δεν υπογράφω τη σημαία. Ας τον πάζει, παιδί, νίκη να πάρουμε. Νίκη. Γιάννη, ευχαριστούμε για την ανάλυση. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Νίκο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, παιδιά. Θα δούμε και τις επόμενες μέρες. Ναι.